Πρώτη στην Ευρώπη φέρνουμε νέο προϊόν. Πρόκειται για επαγγελματικότατο GPS με 7.500 mAh μπαταρία. Αυτό εδώ πέρα πρόκειται για ένα απίθανο προϊόν χρήσης κάρτας κινητής τηλεφωνίας 2 ή 4G δίκτυο. Αναφερόμαστε κατά κύριο λόγο για ζώα μεγαλόσωμα όπως είναι αγελάδες, άλογα κλπ. Και το ιδιαίτερο, τι το κάνει ιδιαίτερο, δεν είναι ένα απλά GPS. Πέρα από ότι φορτίζει ανέπαφα, δεν θα χρειαστεί ποτέ να το φορτίσετε, διότι όλο αυτό που βλέπετε μπροστά είναι ηλιακό πάνελ, φορτίζει δηλαδή με τον ήλιο. Έρχεται μαζί με λουρί, μπορούμε να βάλουμε και δικιά μας πατέντα, δικό μας λουρί στο ζώο αν δεν θέλουμε το συγκεκριμένο, καθώς έχει υποδοχή. Αρίστης ποιότητας κατασκευής, είναι στιβαρή κατασκευή, είναι λίγο μεγάλη σε μέγεθος εννοείται. Υπερτεράστια αυτονομία μπαταρίας, δεν πρόκειται ποτέ να το φορτίσετε. 100% αδιάβροχο, στεγανό. Εδώ πίσω παίρνει την καρτούλα. Μπορείτε να πάρετε μια καρτούλα κινητής τηλεφωνίας από κάποιο δίκτυο Κοσμοτέ κατά κύριο λόγο που έχει πολύ καλύτερο σήμα και το δουλεύετε και σε 2G και 4G δίκτυο. Αυτό εδώ είναι το GPS. Οτιδήποτε πληροφορίες, λεπτομέρειες χρειαστείτε, επικοινωνήστε με τα τηλέφωνα της σελίδας μας. Ξαναλέμε πάλι με ηλιακό πάνελ. GPS με ηλιακό πάνελ.